Spam Radio. Το διαδικτυακό ραδιόφωνο του Εργαστηρίου Δημοσιογραφίας Παντίου. Τα παιδιά εδώ πέρα ρίχνουν πολλή δουλειά, έτσι. Είναι DJs, είναι παραγωγή, είναι τα πάντα όλα. Όλα. Τα κάνουμε όλα και συμφέρουμε. Ηχολήπτες. Καλή ιδέα αυτή στην ΕΡΤ. Θα δείτε εσείς, θα φύγουν 10 άτομα. Πολλοί θα το εκτιμήσουν, ναι. Σίγουρα, ναι. Για μια... Ναι, εντάξει. Άλλη δουλειά όμως στην ΕΡΤ είναι πιο να τα λέμε. Πότε ήξερες ότι θα ακολουθήσεις τη δουλειά αυτή που κάνεις? Όταν άρχισα να την κάνω. Ιδέα δεν είχα, παιδιά. Με πήγε το ρεύμα. Με πήγαινε. Σου λέγανε παλιά στις παρέες ότι είσαι χαβαλές? Καθόλου, Απλώς σιγά σιγά μετά τη σχολή, όταν ξεκίνησα με τη Ρικάκη το stand-up, εγώ την έπαθα περίπου σε ό,τι αφορά. Το 94. Τότε ξεκίνησα. Ναι. Ο George Carlin ξεκίνησε έτσι. Δηλαδή έκανε stand-up με σχέσεις, με αυτά, με κοινωνικά θέματα και σιγά σιγά όσο πήγαινε το πολιτικοποιούσε. Και μετά τράβηξε και μια γραμμή και αφιερώθηκε στο... Με αυτή την έννοια τον όχι ότι είμαι σαν έτσι. Όχι, γενικά, ναι, δεν θα... Εντάξει, είμαι πολύ καλύτερος από τον Γκάρλινγκ και από τον Φιλιππίδη. Είναι το βασικό να είσαι καλύτερος από τον Γκάρλινγκ, σιγά. Το θέμα είναι καταφέρει κάποιος να γίνει καλύτερος από τον Φιλιππίδη. Τέλος πάντων. Μια εκδοχή είναι να ξανακάνω one man σαν πέρσι στο μπάντμιντον, όπως με το κλεφτά υπάρχουν, κείμενα της επικαιρότητας και διάφορα άλλα διαχρονικά πράγματα, σχέσεις ανδρών γυναικών, δηλαδή με ό,τι ασχολείται το stand-up. Το άλλο είναι κάτι άλλο που θέλω να κάνω επίσης one man show, έτσι κι αλλιώς φέτος όλοι ήρθαν στο stand-up και στο one man, προς τα εκεί κατευθύνεται το θέατρο, μονολόγους θα βλέπετε και διαλόγους θα βλέπετε. Αυτό είναι. Πάνω 3 άτομα θα είναι υπερπαραγωγή. Άμα δείτε παράσταση με 3 άτομα, σφύρα μου. Είναι πολύ σπάνιο. Εκτός να βρεις ομάδες ή φίλους πολύ και τέτοια που θα μαζευτούν και αν βγει κάτι θα το μοιραστούν. Αλλιώς είμαστε ακριβώς το αντίθετο από την ταινίση. Τις παραγωγές της. Όλα τέλεια. Σκηνικά, κουστούμια, ηθοποιοί, αυτά βέβαια. Ηθοποιία. Η ίδια δεν είμαι. Αλλά όλα τα υπόλοιπα όμως, γι' αυτό και πέτυχε, έκανε αυτή την καριέρα, έτσι. Ο stand-up comedian παρατηρεί το οτιδήποτε επηρεάζει τον κόσμο. Και αυτό καμιά φορά το λέω όταν μου λένε το Λαζόπουλο, μου λέει ότι τους χρησιμοποιείς για να γίνεις γνωστός. Ότι εγώ χτυπάω δηλαδή τους γνωστούς για να γίνω γνωστός. Συγγνώμη, αλλά όταν ο Λαζόπουλος κάνει 60% κρωματικότητα, θα τον αγνοήσω δηλαδή, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, δηλαδή, γιατί δεν το σκέφτεται ανάποδα ακριβώς, γιατί δεν λένε εντάξει, χτυπάει τουλάχιστον τους ισχυρούς. Δηλαδή, θα πω κάτι του Λαζόπουλου και δεν έχει τη δυνατότητα να απαντήσει. Συγγνώμη δηλαδή. Σιγά. Από πού? Ή δεν θα βρει δουλειά επειδή είπα κάτι, εγώ θα τον απολύσω. Δηλαδή, άμα δεν σατιρήσεις αυτούς, ποιο θα σατιρήσεις? Ό,τι επηρεάζει τον κόσμο, αυτό οφείλεις να. Αν του βρεις και κάτι. Δεν λέμε σάτυρα για τη σάτυρα, λέμε να σου βρωσώνει και καλά ή να πω ψέματα. Ότι νομίζω ότι είναι στραβό, αυτό λέω. Λοιπόν, εδώ λένε το κριτήριό μου, ναι. Στο chat ότι ο Λαζόπουλος φαίνεται fake ή σαν να εκτονώνεται, λέει ο κόσμος. Ο Λαζόπουλος έχει ένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή που είχε και ο Νταλάρας. Είτε είναι fake είτε δεν ξέρω και πώς το εννοούν. Υπάρχει μια αναντήρητη αντικειμενική αλήθεια. Αυτή τη στιγμή ο Λαζόπουλος σατυρικά πρέπει να βγει με μια κατσαρόλα άδεια να τη βαράει, αλλά όλοι ξέρουν ότι έχει 500 σπίτια στο Κολονάκι, ένα νησί δικό του ολόκληρο. Ενώ έχει λεφτά, έχει δυνατότητες, έχει εκατομμύρια. Αυτό δεν μπορεί να. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Είναι πλούσιος και πρέπει να υπερασπιστεί μια οικονομική κρίση. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το αναγνωρίζω ότι είναι πρόβλημα. Ο Πανούσης μπορεί να έχει τα λεφτά που έχει και ο Λαζόπουλος. Μπορεί. Δεν το συνδέεις εύκολα. Ο Λαζόπουλος έχει κότερο. Το έχω δει στο Star. Ο Λαζόπουλος έχει παρέες στο Ψινάκι. Βγαίνουν μαζί, κυκλοφορούν. Το βλέπεις στα χλιδάτα, τα κλαμπ. Ήταν παλιά, τον είχα πετύχει. Τον Πανούση δεν τον έχω πετύχει. Μπορεί να έχει, αλλά δεν έχει προβληθεί τώρα. Δεν το ξέρουμε. Ναι. Δηλαδή, αν ο Λαζόπουλος έβαζε και το κότερό του background και έκανε στο τσαντήρι να βάζει τη φωτογραφία από το κότερο και να κάνει σάτυρα,
Να βλέπω το κότερο και μετά πέσω τι θες. Να δω τι συνειρμού, δηλαδή πόσο. Αυτό το φέρνει μαζί του την κοτερίλα. Δηλαδή τον βλέπω και λέω ότι αυτό ζαλίζεται στη στεριά. Έχει τόσο πολύ συνηθίσει τα κότερα, στη στεριά ζαλίζει. Παίρνει δραμαμί και τη στεριά. Με τον Πανούση αυτό δεν συμβαίνει. Μπορεί να έχει, δεν το ξέρω όμως. Πιστεύω ότι μαζί τα φάγαμε. Αλλά δεν τιμωρούμαστε ανάλογα. Το πρόβλημα δεν είναι αν τα φάγαμε μαζί. Μαζί τα φάγαμε. Αλλά άλλο να έχεις φάει εσύ 10 ευρώ και άλλο έχω φάει εγώ 1000. Και μετά σε φωνάζουν εσένα να πληρώσεις για τα 1000 που φαγώθηκαν ή για τα 1010. Και εγώ δεν πληρώνω καθόλου. Αυτό είναι το πρόβλημα της δικαιοσύνης. Όλοι θεωρούν ότι είναι αυτονόητο, γι' αυτό δεν κάνει κανείς τίποτα για τίποτα. Επειδή θεωρούν ότι είναι αυτονόητο ότι έπρεπε να γίνει. Ωστόσο, και κανείς δεν κάνει τίποτα. Ξεκίνησε CD και κατέληξε στικάκι. Ναι, είναι και αυτό. Ναι. Και μετά μπορεί να γίνει κάτι κάπως αλλιώς. Ξεκίνησε από πλάκα γραμμοφώνου. Ναι, ναι. Είναι παλιό. Το κάνα 45 ο Τρικούπης, έχει περάσει αυτό τώρα. Έχει περάσει από πολλά, από βινίλια, έχει βέβαια. Ναι. Το πρόβλημα είναι ότι όταν δεν βάζεις κανέναν ένοχο μέσα, όλος ο λαός μετά δεν πιστεύει ότι υπάρχει κανείς αθώος έξω. Λοιπόν, μια μεγάλη καλησπέρα και πάλι σε όσους έχετε αντέξει και είστε εδώ μέχρι τις 6 και 10. Αντέξανε, δεν μπορεί να μην αντέξανε το Σίγλα. Ακριβώς, ήταν απολαυστικός. Και εμείς απολαυστικοί θα είμαστε, παιδιά, μείνετε εδώ.